Ναι, κάτι να ήθελες. Ετοιμάζεται μεγάλο κόλπο. Σαν και εκείνο που μας δίνανε. Όχι. Σαν τ' άλλο που φάγαμε 2 χρόνια. Όχι. Καλύτερα. 5 χρόνια. Αν μας πιάσουν, 15. Καλό θα. Μέσα είστε, λέει. Ωραίο πράγμα. Να τον έχεις για προπόνηση. Τι λέει ο Βαλκάνιος από εδώ? Ποιος έρχεται? Εδώ θα μας συνεργαστούμε. Με αυτόν? Τι, σε μένα έπαιζε? Ο Δούκας. Τι κάνεις, Βαμπή? Πάντα gentleman. Καλά, Δούκα. Μπορώ να πω ότι το σχέδιο έχει μια πρωτοτυπία. Δούκα με δουλεύεις. Όχι, αλλά εγώ θα προτιμούσα να είμαι κοντά στην κάσα. Δεν θα ήθελα να μπω στην τράπεζα. Στην τράπεζα θα στείλω τον αντικαταστάτη.